αλλά για το Τσιαμπουρί. Τσιαμπουρί σε εκτελεί. Εκεί που είναι ο Αθανασόπουλος, ο Κοβερίνος απομακρύνει με κεφαλιά. Η μπάλα στον Καβασιάδη, πιάνει κεφαλιά αυτό. Καβασιάδη ξανά πιάνει το σουτ. Οριζόδιο το δοκάρι. Μαλλιά του Τάμπρα τη μέση περιοχή για τον Αθανασόπουλο. Απομακρύνει ο Φρυδόπουλος. Σουτ του Τσιαμπουρί, κοντράρει μπάλα. Πιάνει την κεφαλιά εκεί ο Κοντάκης και περνάει ελάχιστα out. 12 λεπτό Νικοτίεβιτς εκτελεί ένα φάουλ. Βαθιά μέσα στην περιοχή πηδάει ο Κοντάκης για την κεφαλιά και κάνει το 1-0 στο 11ο λεπτό. Φάουλ λοιπόν του Νικοτίεβιτς. Πετάχτηκε στην άμυνα του Σκαλιθέας ο Κοντάκης και με κεφαλιά ανοίγει το σκορ στο 12ο λεπτό του αγώνα. Ο Καβασιάδη. Καβασιάδης πατάει την μπάλα για τον Νικοτίεβιτς. Μέσα στην περιοχή ο Νικοτίεβιτς πέφτει κάτω από το μαρκάρισμα του Μαρινάκη. Παίζεται λέει ο διαιτητής. Κίτρινη κάρτα στον Τάμπρατζη για διαμαρτυρία δείχνει ο διαιτητής Κακουλίδης. Ενώ παράγοντες του Εθνικού Αστέρα έχουν μπει στον αγωνιστικό χώρο διαμαρτυρόμενοι. Δήμος διώχνει. Έρχεται η μπάλα στο Γιανακόπουλο. Κατά μέτωπο επίσης του Γιανακόπουλου. Πέφτει ο Πακόπουλος, τον ανατρέπει και κερδίζει μπέναλτι ο Εθνικός Αστέρα στο 24ο λεπτό. Όταν στην καταμέτωπον επίσης θέση του Γιανακόπουλου βγήκε ο Μπακόπουλος, τον ανέτρεψε και ο διαιτητής Κακουλίδης δεν δίστασε να δείξει το σημείο του πέναλτι. Να εκτελεί το πέναλτι, Καβασιάδης παίρνει φόρα, ο Μπακόπουλος διώχνει την μπάλα σε κόρνερ, χάνει την ευκαιρία ο Εθνικός Αστέρας να διπλασιάσει τα τέρματά του, ο Μπακόπουλος σώζει από βέβαια παραβίαση την Καλυθέα διώχνοντας την εκτέλεση του πέναλτι του Καβασιάδη σε κόρνερ. Κρίνει ο Κοβερίνος με κεφαλιά, η μπάλα φτάνει στον Τάμπρατζη. Ανοίγει αυτός ωραία στον Κοντάκη. Κοντάκης επιχειρεί το μακρινό σουτ, πέφτει ο Μπακόπουλος. Πετάει την παλιά αμέσως στον Παρέλη. Παρέλης μπαίνει στην περιοχή, πέφτει κάτω. Πιάνει το Σωτογόγολος, πέφτει και μπλοκάρει ο Τριανταφυλλίδης. Γιανακόπουλος έξω από την περιοχή. Θα επιχειρεί στο μακρινό σουτ, το επιχειρεί. Out η μπάλα. Γιανακόπουλος δίνει στον Νικοτίεβιτς. Νικοτίεβιτς βαθιά παλιά δεξιά που είναι ο Κοντάκης. Κοντάκης έχει κοντά του τον Οφριδόπουλο, δίνει παλιά στον Καβασιάδη, μπαίνει ο Καβασιάδης μέσα στην περιοχή, πλασάρει τον Πακόπουλο και κάνει το 2-0 στο 21ο λεπτό. Ύστερα από μια παλιά που πέρασε ο Νικοτίεβιτς στο Κοντάκη, αυτός ξεχύθηκε προς την περιοχή της Καλυθέας, πλάσαρε τον Πακόπουλο και έκανε το 2-0. Προσποίηση πάνω στον Νικοτίεβιτς, βρίσκει το Βαριθυμιάδη απέναντι, ο Βαριθυμιάδης πιάνει το σουτ, διώχνει ο Βακλαϊδης, νέο σουτ του Βαριθυμιάδη πάνω στην γραμμή, ο Παντές διώχνει, καλή ευκαιρία για την Καλυθέα να μοιάσει. Εκτελεί ο Μαρινάκης, κατευθείαν το φαουλ, πέφτει ο Τριανταφυλλίδης σε κόρνερ, πιέζεται από τον Βαριθυμιάδη, Κωνσταντινίδης βρίσκει ωραία το Τσιαμπουρί. Φεύγει ο Κοντάκης, του πετάει την μπάλα πλασαριστά ο Κοντάκης και περνάει την μπάλα πάνω από το κεφάλι του Μπακόπουλου και κάνει το 3-0 για τον Εθνικό Αστέρα. Παίρνει διαστάσεις τριάμβου η νίκη του Εθνικού Αστέρα στο 41ο λεπτό του δευτέρου ημιχρόνου. Ο Τσιαμπουρής πέρασε μια ωραία παλιά στο Κοντάκη, ο οποίος πλάσαρε τον Μπακόπουλο πάνω από το κεφάλι του και πέτυχε το 3-0.